σας! Όπως βλέπετε αυτό το βίντεο είναι κάπως μικρό, δεν ήξερα τι να κάνω, απλά έπρεπε να ανεβάσω βίντεο για αυτή τη βδομάδα. Από την επόμενη εβδομάδα μάλλον θα κάνω κάποιο challenge με κάποιον, δεν ξέρω. Μαλακίες. Δεν πολύ φαίνομαι, δεν έχει πολύ φως εδώ. Πρέπει να αλλάξω λίγο το τέτοιο. Όπως βλέπετε άλλαξα background. Μισό λεπτό να δείτε. Έφερα τα ηχεία. Τέλος πάντων και έβαλα αυτό εδώ. Τέλος πάντων. Αυτά. Σήμερα θα σας ξαναγήσω κάπως στο δωμάτιό μου, δεν είναι πολύ μεγάλο. Okay. Κανονικό δωμάτιο για μένα δηλαδή. Ναι. Να το δωμάτιό μου. Κανονικό για μένα, πρέπει να αλλάξω λίγο τα στρώματα. Δεν πειράζει, καλά αυτά. Καλά, τέλος πάντων. Θα σας δείξω αυτή την ντουλάπα, γιατί άμα σας δείξω και την άλλη ντουλάπα θα πέσουν κάτω αυτά που έχω στήσει. Να τα. Και να έχει σεξουλιάρη και άσπρη πόρτα. Τέλος πάντων, όπως βλέπετε είναι πορτοκαλί και έχω κολλήσει και ωραία πράγματα ο μικρός. Πολύ γαμάτα. Next investor. Εδώ, ο πίνακας Σλαΐδιος, πλάκα μου εμείς, δεν ξέρω καν ποιος είναι, το είδα σε μια διαφήμιση. Αυτά, όπως βλέπετε έχω και εδώ το εικόνα, τέλος πάντων, και τα ψαράκια μου. Ψαράς εγώ μεγάλος. Αυτό ήταν το δωμάτιο. Σκέφτηκα ότι θα τραγουδήσω, αλλά δεν θα το κάνω. I am the one, your son don't need a gun to get respect up on the street. Under the sun, the bastard son will pop the clock to feed the